Εντάξει, σας αφήνω να ξεκινήσω. Εντάξει είμαστε. Αλέξανδρε, Ναι, να στο κλείσω το τηλέφωνο να μ' ακούς από το... ναι. Περιμένετε 2-3 λεπτά. Ναι. Να μείνω στη γραμμή εννοείς? Όχι, όχι, είμαστε εντάξει. Είμαστε έτοιμοι. Ωραία, ωραία. Μπορώ να ξεκινήσω δηλαδή, λες? Είναι εδώ. Τι έχει γίνει? Δεν ξέρω. Ένα λεπτό. Τα κι άλλο. Ναι. Τα κλειδιά 20 δεν είχαν. Ναι. Ναι. Με ακούς, Αλέξανδρε? Συγγνώμη, ένα λεπτό. Παρακαλώ. Αλέξανδρε, να ξεκινήσω? Ναι, άμα θέλετε, ναι. Α, Είμαστε εντάξει. ωραία, ωραία, ωραία. Έγινε. Γεια σας. Γεια. Καλησπέρα σε όλους. Με ακούτε, μπορείτε να με ακούτε? Ναι. Καλησπέρα. Καλησπέρα, ωραία. Θα ήθελα να σας πω πρώτα 5 πράγματα για μένα και μετά να συζητήσουμε για τη μέθοδο την οποία χρησιμοποιώ. Λοιπόν, λέγομαι Τσοπέλας Αλέξανδρος, έχω τελειώσει ιατρική Αθηνών, ήμουν Αγγλία και έκανα ειδικότητα γενικής ιατρικής, πήρα και την ειδικότητα και εργάζομαι στην Κέρκυρα τα τελευταία 10-12 χρόνια. Πριν ξεκινήσω να σας αναπτύξω την τεχνική, θέλω να ξέρετε για μένα ότι κάνω βελονισμό από το 2000 και κάνω και αυτές τις τεχνικές από το 2006 και μετά. Και μόνες τους, αλλά και τις συνδυάζω με βελονισμό. Αλλά αυτό που θέλω να σας πω είναι ότι πάντα στην πορεία μου σαν γιατρός, αυτό που με ενδιέφερε πάντα είναι ό,τι κάνω να μπορώ να το εξηγήσω. Αυτό μην με παρεξηγήσετε, υπάρχουν και πράγματα που δεν εξηγούνται, αλλά που λειτουργούν. Για παράδειγμα, θα αναφέρω την ομοιοπαθητική, την οποία δεν έχω καμία σχέση. Δηλαδή, σε αλλεργίες, σε δυσανεξίες, αρκετούς ασθενείς μου τους λέω να πάνε να κάνουν ομοιοπαθητική, που δεν έχει εξηγηθεί. Όπως ήταν ο βελονισμός για χιλιάδες χρόνια, και από το 70 με την νευρονική θεωρία μπορέσαμε και εξηγήσαμε πώς δουλεύει ο βελονισμός και έγινε μια καθαρά ιατρική πράξη. Αυτό λοιπόν που θα ήθελα πολύ να σας διδάξω και να σας μεταφέρω είναι τεχνικές οι οποίες ονομάζονται στην αρχή, όπως έχω γράψει και το βιβλίο, είναι τεχνικές κλινικής ύπνωσης. Έτσι ξεκίνησα και έτσι αυτό έμαθα εγώ. Στην πορεία όμως το εξέλιξα σε κάτι τελείως, θα έλεγα, διαφορετικό, που η βάση του όμως είναι αυτές τις τεχνικές. Η ύπνωση βέβαια έχει μια πάρα πολύ περίεργη, θα έλεγα, και ονομασία, η οποία πολλές φορές παραπέμπει ότι μπορεί κάποιος να υπνοτιστεί, σαν να είναι όρος αλήθειας, να πάμε σε προηγούμενες ζωές και όλα αυτά τα οποία κυριαρχούν. Εγώ θα σας πω, αυτό που λέω και στους ψυχιάτρους όταν πάω σε κάποιο συνέδριο, είναι ότι όπως οι ψυχιάτροι τους λέμε ψυχιάτρους, ενώ ουσιαστικά όταν τους ρωτάω πόσοι από εσάς πιστεύετε στην ψυχή, κανένας δεν σηκώνει το χέρι ή ελάχιστοι. Ουσιαστικά είναι γιατροί που χρησιμοποιούν φάρμακα που περνούν τον αιματοεγκεφαλικό φραγμό και λειτουργούν στον εγκέφαλο.
θα έπρεπε να τους λένε εγκεφαλόγιατρους. Απλώς ψυχιατρική έχει μια βαθιά αλίμονο ιστορία από τον Ιπποκράτη κτλ. Οπότε γι' αυτό έχει επικρατήσει και τους λέμε και μιλάμε για την ψυχιατρική. Με τον ίδιο ακριβώς τρόπο η ύπνωση, ο όρος της ύπνωσης έχει καθιερωθεί γιατί αυτός που την ανακάλυψε ήταν το 1850 περίπου ένας Άγγλος γιατρός, ο οποίος είδε ότι το υποκείμενο μιμείται τον ύπνο. Είναι ήσυχος, έχει κλειστά τα μάτια και γι' αυτό ονομάστηκε ύπνωση. Για μένα η ύπνωση δεν έχει να κάνει με τον ύπνο, η ύπνωση έχει να κάνει με το αυτόνομο νευρικό σύστημα. Και αυτό που θα σας μάθω είναι να μπορείτε να χρησιμοποιείτε αυτές τις τεχνικές με τι σκοπό. Φυσικά αν νομίζετε ότι αυτό που θα σας πω μπορεί να βοηθήσετε τους ασθενείς σας. Είναι ουσιαστικά να μπορούμε να φέρνουμε το παρασυμπαθητικό μπροστά. Γιατί στην εποχή μας ουσιαστικά έχουμε μια ανισορροπία στο αυτόνομο. Όλο αυτό το άγχος, το στρες που κυριαρχεί θα έλεγα, καταρχήν γι' αυτό και βγαίνουν πιο πολλά αυτοάνωσα. Λόγω στρες και άγχος τις περισσότερες φορές, βέβαια υπάρχουν και κληρονομικά αίτια γι' αυτό. Όμως ουσιαστικά αυτό που με αυτές τις τεχνικές κάνουμε είναι να επικρατεί το παρασυμπαθητικό. Και όπως οι περισσότεροι θα το γνωρίζετε βέβαια, το συμπαθητικό σύστημα δεν κατεβαίνει μόνο του ποτέ. Το συμπαθητικό κατεβαίνει μόνο με την ενεργοποίηση του παρασυμπαθητικού. Ναι. Και όπως οι περισσότεροι πάλι θα τα γνωρίζετε, απλώς πρέπει να σας πω δύο λόγια. Ουσιαστικά το αυτόνομο νευρικό σύστημα είναι αυτό που λέει και η λέξη, λειτουργεί μόνο του, είναι αυτόνομο, δεν λέμε στην καρδιά μας χτύπα, δεν λέμε στο γαστεντερικό κάνει πέψη. Οπότε σε αυτό το σύστημα δεν έχει να κάνει πολλά η δική μας ιατρική. Ίσως μόνο οι β-μπλόκερ μπορούμε να πούμε ότι επιδρούν λίγο στην καρδιακή λειτουργία, γιατί και το αυτόνομο με τον τρόπο που μπορούμε να το ελέγξουμε ουσιαστικά είναι με την καρδιακή μεταβλητότητα. Και σε αυτές τις τεχνικές όταν κάνουμε μια κατευθυνόμενη παρασυμπαθητικοτονία, όπως μου αρέσει να τη λέω, μπορεί να τη λέμε και ύπνωση γιατί είναι πολύ μεγάλη λέξη και με κουράζει. Ουσιαστικά αυτό που μπορούμε να ελέγχουμε είναι τον καρδιακό παλμό. Εγώ ελέγχω κάποια στιγμή και την πίεση που βλέπω ότι πέφτει περίπου 20 με 30 μονάδες. Τώρα, αυτό λοιπόν που θα σας μεταδώσω όσοι θέλετε είναι ουσιαστικά ένα παραπάνω εργαλείο, ένα όπλο στη φαρέτρα σας. Αυτό δεν είναι ούτε πανάκια, μπορεί να χρησιμοποιηθεί και μόνο του πάρα πολύ, αλλά μπορεί να χρησιμοποιηθεί και σε συνδυασμό με το βελονισμό. Είναι τεχνικές πάρα πολύ απλές, πάρα πολύ εύκολες, οι οποίες, αν σκεφτείτε οποιοσδήποτε έρχεται σε ένα γιατρό ή σε ένα θεραπευτή, σίγουρα τις περισσότερες φορές, όχι σίγουρα, τις περισσότερες φορές θα έλεγα, έχει μια ανισορροπία στο αυτόνομο. Άλλος θα έρθει για ένα ευερέθιστο έντερο, για ένα πόνο, για άγχος, για στρες, για μια φοβία. Σε όλα αυτά το συμπαθητικό τις περισσότερες φορές είναι διαγερμένο. Εγώ λοιπόν αυτές τις τεχνικές... Είπατε, συγγνώμη. Αυτές τις τεχνικές τις χρησιμοποιώ περίπου σε συνδυασμό με το βελονισμό τους περίπου 15 χρόνια. Εκεί που έχω δει ότι πραγματικά είναι εντυπωσιακά τα αποτελέσματα είναι, εννοείται, στη διακοπή καπνίσματος, στην απώλεια βάρους, γιατί όταν έκανα μόνο βελονισμό, για παράδειγμα, είχα μια επιτυχία κοντά στο 45-50%, με αυτές τις τεχνικές το αποτέλεσμα απογειώνεται. Όπως και στις φοβίες, όπως και στις αγχώδεις συνδρομές και σε διάφορους πόνους. Γενικά, οπουδήποτε είναι διεγερμένο το συμπαθητικό μας, υπάρχει μια ανισορροπία. Και απλά να θυμίσω ότι το παρασυμπαθητικό λέγεται rest and digest και το συμπαθητικό είναι fight or flight. Λοιπόν, τώρα, πώς γίνεται αυτό, πώς κάνουμε αυτές τις τεχνικές. Σίγουρα, επειδή παρακολουθείτε και αυτό το σεμινάριο και μετά από λίγο θα ήθελα να δεχτώ ερωτήσεις για να προχωρήσει λίγο η κουβέντα, μπορεί να έχετε παρακολουθήσει ύπνωση με μια ίσως ακαταλαβίστικη γλώσσα, με το εσωτερικό παιδί, το έρχεται,
υποσυνείδητο. Μια γλώσσα ίσως είναι λίγο πιο περίεργη. Αυτή η γλώσσα δεν υπάρχει σε αυτή την τεχνική που θα σας μάθω. Είναι μια πάρα πολύ απλή γλώσσα, γιατί το παρασυμπαθητικό θέλει απλότητα. Και γι' αυτό λέμε σε έναν ασθενή, απλά κλείνει τα μάτια του και εμείς του μιλάμε. Για 5 με 10 λεπτά είναι η τεχνική που θα σας μάθω, ώστε να μπορείτε να τη συνδυάζετε με οτιδήποτε. Δηλαδή, είναι κάποιος είναι ψυχολόγος, μπορεί να κάνει τη συνεδρία του και 10 λεπτά να τα αφιερώσει εκεί. Θέλει κάποιος κάνει βελονισμό, όπως αφήνουμε τον ασθενή 20-25 λεπτά με τις βελόνες και ίσως με μια μουσική για να χαλαρώσει. 5 με 10 λεπτά μπορούμε να του κάνουμε και αυτή την τεχνική. Το σίγουρο είναι ότι θα φύγει από το γραφείο πολύ καλύτερα από ό,τι μπήκε. Και αυτό είναι πολύ απλό βέβαια, διότι θα το έχουμε ενεργοποιήσει το παρασυμπαθητικό. Το που σας είπα για τη γλώσσα είναι ότι, βέβαια θα σας τα πω και στο σεμινάριο, την πρώτη φορά λέμε στον ασθενή, το λέω κάθε φορά, του λέω την πρώτη φορά δεν θα χαλαρώσει τόσο πολύ. Και ο λόγος που δεν θα χαλαρώσει τόσο πολύ είναι γιατί ουσιαστικά θα αναρωτιέται μέσα του. Αναρωτιέται τι θα μου πει αυτός ο άνθρωπος τώρα. Ενώ τη δεύτερη, την τρίτη, την τέταρτη φορά, η οποία ήδη ξέρει τι θα του πεις, με πολύ απλή γλώσσα, η παρασυμπαθητικοτονία είναι πολύ πιο έντονη. Οπότε η γλώσσα που χρησιμοποιούμε είναι πάρα πολύ απλή. Γιατί αυτό θέλει το παρασυμπαθητικό. Δεν θέλει να βάλουμε τον ασθενή σε κάποια ιδιαίτερη σκέψη ή οτιδήποτε. Αυτές οι τεχνικές μπορούν να γίνουν από όλους. Δεν είναι κάποιος δηλαδή ότι έχει το χάρισμα να κάνει ύπνωση σε κάποιον. Δεν υπάρχει αυτό. Ουσιαστικά αυτές οι τεχνικές γίνονται από όλους. Είναι πάρα πολύ απλή. Έχει συγκεκριμένη δομή, συγκεκριμένες θεραπείες, τις οποίες για την κάθε πάθηση. Και θα ήθελα να μου κάνετε κάποιες ερωτήσεις, εάν έχετε. Θα με βοηθούσε πάρα πολύ να συνεχίσω την κουβέντα μου. Καλημέρα. Καλημέρα. Λέγομαι Πάντου Κωνσταντίνα από Γιάννενα. Να είστε καλά. Ήθελα να ρωτήσω, σε ποιες περιπτώσεις αντενδείκνυται? Αντενδείκνυται μονάχα στις ψυχώσεις. Ωραία, ευχαριστώ. Σε καρδιολογικές περιπτώσεις, γιατί δεν είμαι παθολόγος. Σε καρδιολογικές περιπτώσεις ενδείκνυται. Και υπάρχουν πλέον και έρευνες, δηλαδή πλέον, παραδείγματος χάρη σε στεφανιαίους ασθενείς, που χρειάζεται να πάρουν κάποια συγκεκριμένα φάρμακα και που δεν μπορούσαν να πάρουν αυτά τα φάρμακα λόγω αντενδείξεων ή λόγω ότι δεν μπορούσαν να τα ανεχτούν. Όταν κάνανε αυτές τις τεχνικές, στην 5ετία, βρήκαν ότι τα αποτελέσματα είναι ίδια. Γιατί όταν μιλάμε για παρασυμπαθητικό, δεν πρέπει να μιλήσουμε μόνο για ένα καρδιακό παλμό, μιλάμε και για όλες τις αλλαγές που γίνονται στο σώμα μας. Ωραία, ευχαριστώ. Μειώνει την κορτιζόλη, την αδρεναλίνη. Ευχαριστώ. Με αυτή την τεχνική, ευχαριστώ, να είστε καλά. Πολύ ωραία ερώτηση, γι' αυτό θέλω να μου κάνετε κάποιες ερωτήσεις, για να δεν έχω κι εγώ προετοιμάσει κάτι να είναι... Δεν είμαι πολύ συνηθισμένο σε αυτό. Τέλος πάντων. Και ήθελα να πω κάτι και το αλήθεια μου διέφυγε τελείως τώρα. Τέλος πάντων, ήθελα να πω ότι, για παράδειγμα, στο περιοδικό Pain, δεν ξέρω αν κάποιος από εσάς το έχει, πλέον μιλάμε για την κεντρική αντιμετώπιση και του πόνου. Γιατί όταν μιλάμε για χρόνιο πόνο, για παράδειγμα, ο χρόνιος πόνος είναι ότι αν ένας πόνος διαρκεί πάνω από 3 με 6 μήνες, ουσιαστικά αυτό που έχει γίνει είναι να έχει ενεργοποιηθεί το κέντρο του πόνου του εγκεφάλου, οπότε με ένα πάρα πολύ μικρό εξωτερικό ερέθισμα ο ασθενής να αντιλαμβάνεται ένα πολύ μεγάλο πόνο. Οπότε όλες αυτές οι τεχνικές βοηθούν πάρα πολύ, ένα παράδειγμα σας έδωσα, στο χρόνιο πόνο. Το δεύτερο που ξέχασα και που είναι πάρα πολύ σημαντικό, αυτό ήθελα να σας πω πριν, είναι ότι με αυτές τις τεχνικές, με τις τεχνικές κατευθυνόμενης παρασυμπαθητικοτονίας, έχουμε και ένα πάρα πολύ μεγάλο δεύτερο αβαντάζ. Δηλαδή αυτές οι τεχνικές που θα σας μάθω είναι ουσιαστικά, έχουν δύο σκέλη. Το ένα σκέλος είναι το παρασυμπαθητικό, το οποίο επικρατεί στον ασθενή, δηλαδή φεύγει με μια ηρεμία και μια απαλλαγή του συμπτώματος του, πρόσχερη. Μπορεί να διαρκέσει περισσότερο, μπορεί να διαρκέσει περισσότερο.
Αλλά το δεύτερο που έχουμε, που είναι πάρα πολύ σημαντικό και αυτό, είναι η αυξημένη δεκτικότητα του εγκεφάλου μέσα στο παρασυμπαθητικό. Αν με ρωτήσετε γιατί συμβαίνει αυτό, πραγματικά δεν έχω να σας απαντήσω, και όταν έγραφα και το βιβλίο που έχω γράψει, επειδή και ο αδελφός μου είναι ψυχίατρος στην Αθήνα, στο Δαφνί, και ρώτησα αρκετούς ψυχιάτρους να μου πούν γιατί συμβαίνει αυτή η αυξημένη δεκτικότητα. Δεν έχει κάποιος να μου πει. Δηλαδή, τι θέλω να σας πω, ότι όπως στην ψυχαγωγική ύπνωση στα τσίρκο, λέει σε κάποιον κάνει το σκύλο, κάνει τη γάτα ή σε το δέντρο ή οτιδήποτε και αυτός το ακολουθεί. Αυτό βέβαια είναι για ψυχαγωγικούς λόγους. Με την ίδια ακριβώς τεχνική, όταν πούμε σε κάποιον μην καπνίσεις, πήγαινε για άσκηση, αυτό έχει πολύ μεγάλη ισχύ στον εγκέφαλο. Φυσικά και όταν θα ανοίξει τα μάτια του. Οπότε αυτά τα δύο είναι τα κυρίαρχα ωφέλη αυτής της τεχνικής. Ερώτηση, βεβαίως. Συγγνώμη, έχεις κλείσει το μικρόφωνο. Α, εντάξει, Πελαγία. Σας Πελαγία Πετράκη από Αθήνα. Είμαι γιατρός. Γεια σου, Πελαγία. Γεια σας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για αυτό για αυτή την ενημέρωση και φαίνεται και πάρα πολύ ενδιαφέρον. Ήθελα να ρωτήσω αν υπάρχουν, αν μπορεί να εφαρμοστεί σε εφήβους ή μεγάλα παιδιά. Ναι. Και επίσης, αν υπάρχουν συγκεκριμένα πρωτόκολλα, κάτι είπατε, αλλά αν υπάρχουν συγκεκριμένα πρωτόκολλα που φαντάζομαι βέβαια ότι έχουν να κάνουν και με το επίπεδο διέγερσης του παρασυμπαθητικού του κάθε ασθενού, Ναι. αλλά και το είδος του στόχου που θέλουμε να προσδιορίσουμε όσον αφορά το πώς θα επιδράσει το παρασυμπαθητικό, σωστά? Ναι. Και πόσο εύκολα εμείς θα μάθουμε να εφαρμόζουμε αυτή τη τεχνική στους άλλους, πόσο γρήγορα, πόσο εύκολα, πόσο αποτελεσματικά. Ωραία. Πολύ ωραίες ερωτήσεις. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Επειδή μου πες αρκετά πράγματα, ότι δεν απαντήσω, ξαναπες το μου. Έτσι, Εντάξει. απαντήσω. Λοιπόν, κοίτα. Αυτές οι τεχνικές μπορούν να γίνονται ακόμα και σε μικρά παιδιά. Δηλαδή, όταν μιλάμε για μια νυχτερινή εννούρηση που μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε, κυρίως λέμε σε ηλικίες πάνω από 6-7 χρονών. Βέβαια, το παιδάκι πρέπει να είναι δεκτικό. Όσον αφορά τους εφήβους, κάτι που κάνω πάρα πολύ συχνά, γιατί κάνω θεραπείες στους γονείς, κάνω σε παιδιά, για παράδειγμα, στις Πανελλήνιες. Να μειώσουμε το άγχος των Πανελληνίων και στους αρέσει πάρα πολύ. Οπότε, ναι, μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε. Με πολύ μεγάλη επιτυχία θα ήθελα. Το μόνο που χρειάζεται είναι να θέλει. Να θέλει κάποιος. Δηλαδή, εμένα τι μου έχει συμβεί. Μου έχει συμβεί τώρα η μητέρα να φέρνει το παιδί και το παιδί να μην θέλει, να διακόψει το κάπνισμα, να ηρεμήσει, να μην θέλει. Και μου έχει τύχει τώρα και ένα παιδί που έδωσε Πανελλήνιες, έχει φύγει, πάει στην Αμερική και έχει φαγωθεί να κάνουμε τις θεραπείες, για παράδειγμα. Γιατί ένιωθε απλά καλά. Τίποτε παραπάνω. Χωρίς εννοώ να έχει ένα ουσιαστικό θέμα. Απλά να συγκεντρώνεται στη σχολή του, να κάνει κάποια πράγματα. Λοιπόν, αυτό ήταν το πρώτο σκέλος της ερώτησης. Το δεύτερο σκέλος της ερώτησης τώρα είναι... εγώ ζήτησα από την Γκράτσια, ένας από τους προηγούμενους μαθητές, να μπορεί να σας μιλήσει για να σας πει κάποια πράγματα. Είναι πάρα πολύ εύκολο κάποιος να χρησιμοποιήσει αυτές τις τεχνικές. Και μάλιστα τις περισσότερες φορές ξεκινάμε το σεμινάριο, είναι πάρα πολύ διαδραστικό, δηλαδή όλοι σας, και θα δείτε πώς νιώθετε μέσα σε αυτή τη θεραπεία για να ξέρετε τι νιώθει ο ασθενής σας φυσικά, αλλά και όλοι σας θα κάνετε σε όλους και όχι μία φορά, πολλές φορές. Δηλαδή περιμένω κάποιος να φύγει από το σεμινάριο και να ξέρει, δηλαδή δεν είναι θεωρία, είναι πράξη. Και είναι εντυπωσιακό ότι από την πρώτη μέρα, θα έλεγα, πολλές φορές, επειδή κάνετε μεταξύ σας οι συμμετέχοντες, μπορεί ο ένας συμμετέχον να τον ρωτάω, και αυτό συμβαίνει σε κάθε σεμινάριο, και να λέει «Α, εγώ χαλάρωσα περισσότερο με τη Μαρία παρά με τον κύριο Τσόπελα». Αυτό μπορείτε να ζητήσετε και από την Γκράτσια κάποια τηλέφωνα, γιατί νομίζω είναι τώρα, αν δεν κάνω λάθος, είναι ο 4ος κύκλος που κάνω, να
ζητήσετε και δηλαδή να ρωτήσετε κάποιους προηγούμενους συμμετέχοντες. Ναι, είναι μια συγκεκριμένη δομή, δηλαδή εγώ τώρα μετά από όλα αυτά τα χρόνια δεν έχω κάποια χαρτιά στα χέρια μου να τα διαβάζω. Εσείς θα πάρετε συγκεκριμένα χαρτιά και μια συνεδρία κατευθυνόμενης παρασυμπαθητικών τονίας, πολύ απλά, έχει 5 στάδια. Έχει την προετοιμασία του ασθενή, δηλαδή να εξηγήσουμε στον ασθενή μας με απλά λόγια, είτε έχει ένα επίπεδο α, είτε έχει ένα επίπεδο γ, ενώ περισσότερο γνώσεων. Θα του πούμε ότι έχουμε το κεντρικό νευρικό σύστημα, το οποίο μας λέει είναι ό,τι υπόκειται στη θέλησή μας, σηκώνει το χέρι, σηκώνει το πόδι, και το αυτόνομο, το οποίο λειτουργεί μόνο. Η απόλυτη επικράτηση του παρασυμπαθητικού είναι το βράδυ, όταν κοιμόμαστε. Ουσιαστικά αφιερώνουμε το 1/3 της ζωής μας στην ηρεμία. Και εκεί, όλη αυτή την προετοιμασία, εγώ θα σας πω ακριβώς τι θα λέτε στον ασθενή σας. Και εμείς πάμε να επικρατήσουν αυτά τα κύτταρα της ηρεμίας του ύπνου μία ώρα που δεν κοιμάσαι. Δεν πρόκειται να κοιμηθείς γιατί δεν υπάρχει θεραπεία. Απλά θα με ακούς. Τίποτε παραπάνω. Είναι μια προετοιμασία. Μετά είναι μια εισαγωγή. Δηλαδή είναι ένα συγκεκριμένο κείμενο που θα σας δώσω και όχι μία εισαγωγή. Είναι 4, 5, 6 εισαγωγές, από τις οποίες θα επιλέξετε μία εισαγωγή να την κάνετε στον ασθενή σας. Μετά είναι η ευάθυνση. Δηλαδή τι είναι η ευάθυνση? Περαιτέρω ενεργοποίηση του παρασυμπαθητικού. Στη συνέχεια είναι η θεραπεία μας. Δηλαδή τι θεραπεία θέλουμε να κάνουμε? Για τον πόνο, για το άγχος, για το ευρέθιστο έντερο, για νυχτερινή εννούρηση. Για ποιο λόγο θέλουμε να κάνουμε θεραπεία? Το κάπνισμα, για οτιδήποτε. Και στη συνέχεια η αφύπνιση. Είναι δηλαδή είναι μια πολύ δομημένη και πολύ εύκολη γνώση, η οποία γνώση μπορεί να χρησιμοποιηθεί από όλους σας. Δεν υπάρχει κάποιος δηλαδή που να μην μπορεί να το κάνει. Δεν υπάρχει. Αυτό είναι δοκιμασμένο από πάρα πολλούς ανθρώπους, και αυτές οι τεχνικές είναι τεχνικές που στο μέλλον θα επικρατήσουν. Εγώ αυτές τις τεχνικές τις κάνω πάρα πολλά χρόνια και κάποια στιγμή ένιωσα την ανάγκη ότι αυτό πρέπει να το μεταδώσω, και όχι περισσότερο για το καλό του κόσμου. Γιατί είναι τα τελευταία 30 χρόνια, εγώ δεν σας έλεγα, πριν 100-150 χρόνια, σβήναν τα κεράκια, ο κόσμος κοιμόταν, είχε μια ησυχία, δηλαδή βρισκόταν σε μια επαφή με τη φύση, είχε μια ισορροπία το αυτόνομο, αν μπορούμε να το πούμε. Πιο παλιά μπορεί να μην υπήρχε, οι άνθρωποι συνεχώς πολεμούσαν κτλ. Αλλά τα τελευταία 30 χρόνια το αυτόνομο έχει δεχτεί μια τρελή πίεση, θεωρώ. Κινητά, όλο αυτό που συμβαίνει. Θεωρώ ότι το σώμα μας θα χρειαστεί σίγουρα κάποια χρόνια για να μπορέσει να αφομοιώσει αυτές τις αλλαγές, σίγουρα. Γι' αυτό λέει κάποιος, θέλω να πάω σε ένα βουνό. Ουσιαστικά θέλει να πάει να κάνει θεραπεία στο αυτόνομο. Θες να πας στην παραλία και θες να έχεις μια ηρεμία. Θέλεις το παρασυμπαθητικό σου να κάνεις εκεί, να το ενεργοποιήσεις. Πας σε ένα εστιατόριο, δηλαδή όπου και να πας, πλέον ο άνθρωπος έχει πολύ μεγαλύτερη ανάγκη την ηρεμία. Παλιά τα σπίτια, στην Κέρκυρα το ένα ήταν πάνω στο άλλο. Τώρα θέλουμε απομονωμένα σπίτια. Ο άνθρωπος να είναι ήρεμος. Γιατί αυτό το έχουμε χάσει. Αυτές λοιπόν οι τεχνικές, για να τελειώσω την ερώτησή σου, ουσιαστικά, Πελαγία, μπορούν να χρησιμοποιηθούν από όλους πάρα πολύ εύκολα. Δεν υπάρχει περίπτωση κάποιος, δηλαδή, επειδή, για παράδειγμα, ο βελονισμός είναι μια γνώση η οποία είναι δύσκολη, πάρα πολλά σημεία, πάρα πολλά... Όχι. Αυτό που θα σας δείξω εγώ δεν έχει καμία σχέση με κάτι δύσκολο ή δυσνόητο. Είναι όλοι μπορούν να το κάνουν. Και ουσιαστικά όλοι το κάνουμε, απλώς δεν ξέρουμε το κάνουμε. Τώρα είναι μια δομημένη γνώση αυτό που σας λέω. Δηλαδή, όλοι μας καθόμαστε σε ένα καναπέ, κλείνουμε τα μάτια και λέμε ηρεμούμε. Κάνεις μια θεραπεία στο παρασυμπαθητικό σου εκείνη τη στιγμή. Θες να ηρεμήσεις, αυτό ουσιαστικά θες να κάνεις. Είναι μια δομημένη γνώση πάρα πολύ εύκολη. Σε αυτό το συγκεκριμένο κομμάτι, και για μένα, ό,τι και να κάνετε, θέλω να το επαναλάβω, δεν με ενδιαφέρει. Κάποιος μπορεί να θέλει να παρατήσει τα πάντα για να κάνει μόνο αυτές τις τεχνικές. Μπορεί να το κάνει και αυτό. Μπορεί να το κάνει. Απλά, για μένα, μπορείς να το συνδυάσεις. Και έτσι όπως θα σας το μάθω, δεν είναι μια τεχνική
όπως είναι, για παράδειγμα, μιας ώρας, μπορεί κάποιος να το κάνει και μια ώρα, για μένα δεν έχει νόημα. Δηλαδή, όταν πλέον τα καινούργια δεδομένα σου λέει είτε ελαφρά παρασυμπαθητικοτονία ή πιο βαθιά παρασυμπαθητικοτονία, ουσιαστικά δεν έχουμε τόσο μεγάλη διαφορά. Δεν έχουμε διαφορά, είναι το ίδιο. Δηλαδή, μπορεί κάποιος με αυτό που κάνει να το βάλει και αυτό σαν εργαλείο. Το επαναλαμβάνω, είναι ένα παραπάνω εργαλείο που θα έχετε σαν θεραπευτές, σαν γιατροί, ό,τι κάνει ο καθένας σας. Και φυσικά είναι και πάρα πολύ καλό για μένα, για τον ίδιο σας τον εαυτό να το χρησιμοποιείτε αυτό. Ίσως κάτι ακόμα. Βεβαίως. Σας κατάλαβα πάρα πολύ ωραία αυτά που είπατε. Έχω την αίσθηση ότι, μάλλον μου δημιουργείται την αίσθηση ότι είναι κάτι που θα το μάθουμε εύκολα και μάλλον θα μπορέσουμε να το χρησιμοποιήσουμε και άμεσα, έτσι. Από την πρώτη μέρα. Ωραία. Να Δηλαδή, γι' σχολιάσω. αυτό σας είπα να μιλήσετε και με την Κράτσα, επειδή υπάρχουν τώρα αρκετοί μαθητές που έχουν παρακολουθήσει αυτά τα σεμινάρια, τα οποία θα μπορούσαν να σας πούν ότι ναι, το χρησιμοποίησαμε την πρώτη μέρα. Ωραία. Βέβαια, με την εμπειρία θα αποκτήσετε και εσείς το δικό σας κομμάτι και θα πάτε τη δική σας πορεία, έτσι, αλίμονο. Ναι, αλίμονο, όπως όλα τα πράγματα. Ακριβώς, όπως όλα τα πράγματα. Αυτό που μου ήρθε στο μυαλό την ώρα που μιλούσατε είναι, επειδή σαφώς ζούμε σε μια εποχή που περιγράψατε πολύ ωραία, την οποία οι Αμερικάνοι τη λένε dopamine era, η εποχή της δοπαμίνης, όλα είναι για να μας διαγείρουνε. Αλλά συγχρόνως υπάρχει και ένα digital trend, δηλαδή να κάνουμε απομακρυσμένες ιατρικές επισκέψεις, να κάνουμε Zoom calls κτλ. Η τεχνική αυτή θα μπορούσε, έστω όχι από την πρώτη φορά που ερχόμαστε σε επαφή με τον ασθενή για να κάνουμε τη γνωριμία και την πρώτη συνεδρία που είπατε ότι ότι στην αρχή δεν θα καταλάβει και πολλά, δεν θα μπορέσει έτσι να... Όχι, θα καταλάβει, απλώς η παρασυμπάθεια. Γιατί όταν μιλάμε για αυτόνομο, μιλάμε έναν άνθρωπο να χαλαρώσει. Δηλαδή, όταν κάποιος, θα το πω πολύ απλά, κλείσει τα μάτια και πει θα χαλαρώσω και αρχίζει και σκέφτεται, έχω να πάω εκεί, έχω να κάνω αυτό, έχω να κάνω το άλλο. Ενώ χωρίς να είναι στο ιατρείο, γενικά λέω, δεν θα χαλαρώσει τόσο πολύ. Οπότε και την πρώτη φορά, όταν καθόμαστε και του μιλάμε, αυτός μέσα του λέει τι θα μου πει, κάτσε να τα ακούσω. Ενώ τη δεύτερη φορά, επειδή έχει νιώσει ήδη μια μικρή παρασυμπαθητικό. Κάποιοι νιώθουν πολύ μεγάλη παρασυμπαθητικοτονία. Δεν το συζητώ από την πρώτη φορά. Απλά εγώ τους το λέω ότι την πρώτη φορά δεν θα χαλαρώσεις τόσο, θα χαλαρώσεις από τη δεύτερη, από την τρίτη φορά πολύ περισσότερο. Οπότε τη δεύτερη και την τρίτη φορά απλά στο αφήνει και έρχεται. Αυτό. Αυτές οι επόμενες φορές ή επαναλήψεις ή επαφές θα μπορούσαν να είναι και ψηφιακές. Έχετε εμπειρία? Ναι, θα μπορούσαν να είναι ψηφιακές. Το σεμινάριο εγώ δεν το κάνω ψηφιακό, αν και μου το έχουν πει πάρα πολύ να το κάνουμε ψηφιακό. Δεν θέλω να το κάνω. Θέλω να το κάνω ο ένας τον άλλον, να το δείχνω τις τεχνικές, δείχνω κάποια πράγματα. Ναι, μπορείς να το κάνεις. Εγώ πιστεύω ότι για να μάθεις μια τεχνική πρέπει να είναι live, αλλά μετά η εμπειρία σας σε σχέση με την πρακτική εφαρμογή γίνεται και ψηφιακά από τον θεραπευτή προς τον ασθενή. Ναι, βέβαια γίνεται. Okay. Βέβαια γίνεται. Δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα γι' αυτό. Εντάξει, αν τώρα το συνδυάζεις, δεν ξέρω αν κάνετε βελονισμό κιόλας. Όχι, δεν γνωρίζω καθόλου από βελονισμό. Καλύτερα. Ναι, όχι, φυσικά. Ξέρω mindfulness. Όχι, δεν είμαι εκπαιδεύτρια, αλλά έχω εκπαιδευτεί στο MBSR. Έχω κάνει το πρόγραμμα MBSR. Φυσικά και γίνεται. Ωραία. Ευχαριστώ. Ναι, δεν έχει καμία σχέση. Απλώς το μόνο που θα σου πω είναι ότι όταν έρθει εμένα στο γραφείο μου, να καταλάβεις τώρα ότι σαν γενικός γιατρός δεν βαριέμαι ποτέ. Δηλαδή θα δω κάποιον που έχει αρτηριακή πίεση, θα δω κάποιον που έχει διαβήτη, θα του κάνω αυτές τις τεχνικές, θα του κάνω βελονισμό σε κάποιους άλλους, δηλαδή δεν βαριέμαι ποτέ. Απλά εγώ είμαι υπεύθυνος για να έχω ένα παρασυμπαθητικό ιατρείο. Δεν το ξεχνάμε αυτό. Δηλαδή είμαι υπεύθυνος να έχω μια ηρεμία στο χώρο, να έχω βάλει απ' έξω από την πόρτα ένα με χαρτί, παρακαλώ μην χτυπάτε την πόρτα. Οπότε να μπορεί να μπει στο παρασυμπαθητικό, δηλαδή αν απ' έξω γίνεται ένας χαμός, δεν θα μπορούμε. Οπότε όταν κάνουμε και κάτι ψηφιακά, πρέπει ο ασθενής να είναι υπεύθυνος για αυτό το κομμάτι. Δηλαδή πρέπει να του πούμε ότι κοίταξε, δεν μπορεί να είσαι μέσα σε ένα σπίτι με 3 μικρά τα οποία θα φωνάζουν και θα σε διακόπτουν συνέχεια, δεν μπορούμε να κάνουμε τη θεραπεία.
Πρέπει να βρεις Πολύ ένα χώρο. σημαντικό σχόλιο αυτό, βέβαια. Μπράβο. Οπότε μόνο αυτό εγώ θα σου έλεγα, θα σας Ναι. έλεγα. Αλλιώς, Ναι. ναι, μπορεί να Ναι, γίνει. ναι. Εννοείται Πολύ μπορεί να σημαντικό γίνει. αυτό που είπατε, πολύ σημαντικό. Ναι, Γιατί απλά πρέπει, μόνο κατάλαβες, έτσι δεν μπορεί είναι. να δουλέψει, ναι, ναι. Ναι, δεν είναι δηλαδή στον ψυχολόγο, μπορούμε να του πούμε, περίμενε λίγο να ανοίξω την πόρτα, να μιλήσω, να κάνω, να δω. Δηλαδή, αν έχουμε μια συνεδρία με έναν ψυχολόγο, για παράδειγμα. Αλλά σε αυτό το κομμάτι, όταν του κάνουμε μια συνεδρία, ναι, όταν θα μιλάμε, δεν πειράζει. Αλλά όταν κάποια στιγμή θα του πούμε τώρα κάνουμε τη θεραπεία, πρέπει ο ασθενής να μπορεί να έχει αυτό το κομμάτι. Μονοθεί. Ναι, ναι, ναι. Ναι, Ευχαριστώ πολύ. να είστε καλά, να είστε καλά. Κάποια άλλη ερώτηση? Θα μπορούσα να ρωτήσω, Γερούτη Όλγα. Συγγνώμη, δεν σας άκουσα το όνομά σας. Γερούτη Όλγα, Ναι, είμαι φυσικοθεραπεύτρια. ναι. Ήθελα να ρωτήσω δύο πράγματα. Το ένα που αναφέρατε πριν για τους καρδιακούς ασθενείς. Υπάρχουν μελέτες που δείχνουν αν επηρεάζει την αλλαγή στη λεμφική και στην αιματική κυκλοφορία αυτή η τεχνική. Και η δεύτερη ερώτηση είναι για τη διάρκεια της θεραπείας. Πώς περίπου είναι η διάρκεια κάθε συνεδρίας με τον ασθενή. Ναι, κοιτάξτε. Όταν πέφτει η αρτηριακή πίεση και ο καρδιακός παλμός, πάντα όμως μέσα σε φυσιολογικά επίπεδα, δεν μπορεί να πέσει πιο χαμηλά ώστε να γίνει παθολογικό, σίγουρα επηρεάζεται. Σίγουρα επηρεάζεται. Στη συνέχεια ο εγκέφαλος, αυτά θα σας τα πω στο σεμινάριο, πέρα από αυτά που όλα εξηγούνται με το παρασυμπαθητικό κτλ. Υπάρχουν και ένα άλλο κομμάτι, στο οποίο μπορούμε να δίνουμε κάποιες εντολές στον εγκέφαλό μας και αυτός κάποιες να τις ακολουθεί. Γιατί μην το ξεχνάμε ότι ο εγκέφαλος δεν μας λέει και πάντα την αλήθεια. Δεν μας λέει, δηλαδή όταν μας δώσει ένα φόβο, για παράδειγμα, δεν μας λέει την αλήθεια. Όταν μας δώσει ένα άγχος. Υπάρχει πιο πολύ τη συνήθεια συνήθως. Ακριβώς. Οπότε εκεί μπορούμε να το αλλάξουμε. Τώρα, η διάρκεια εξαρτάται τώρα. Η πρώτη συνεδρία, θα σας την πω, πρέπει να κάνουμε πρώτα αυτό που λέω εγώ, την προετοιμασία του ασθενή. Δηλαδή να τον προετοιμάσουμε, να του πούμε ουσιαστικά 5 πράγματα, δηλαδή 10, τα οποία θα σας τα πω ένα προς ένα, θα τα πάρετε και γραμμένα, εννοείται όλα, τα οποία πρέπει να τα καταλάβει. Δηλαδή χρειάζεται εκεί να αφιερώσει λίγο χρόνο, 5-10 λεπτά ίσως την πρώτη φορά. Από τις επόμενες φορές, εγώ αυτό που κάνω, η θεραπεία, αν το συνδυάσω, είτε και να μην το συνδυάσω με το βελονισμό, είναι 20 λεπτά. Αν το συνδυάζω με το βελονισμό, αφήνω τον ασθενή 20 λεπτά, έχω μια διέγερση, μια επικράτηση του παρασυμπαθητικού και τα τελευταία 5 λεπτά, 5 με 7 λεπτά περίπου κάνω αυτή την τεχνική, του μιλάω, βγάζω τις βελόνες, οπότε ο χρόνος μου είναι ο ίδιος σαν μια συνεδρία βελονισμού. Αν δεν του κάνω βελονισμό, τον αφήνω πάλι 20 λεπτά και τα τελευταία 10 λεπτά μπαίνω μέσα, δηλαδή τον αφήνω με μια μουσικούλα, εννοώ να χαλαρώσει λίγο, να ηρεμήσει, να του βάλω να σκεφτεί κάτι, να δει κάτι, απλά να ακούει μουσική. Περίπου 20 λεπτά, δεν κάνω παραπάνω. Στο 90%. Τώρα, σε κάποιες ιδιαίτερες περιπτώσεις θα τα συζητήσουμε μαζί, γιατί πάμε κλιμακωτά κάποιες θεραπείες, μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε παραπάνω. Αλλά όταν μιλάμε για το 90%, αυτός είναι ο χρόνος της θεραπείας. Και όσον αφορά τα σεμινάρια, φαντάζομαι θα μας τα πείτε αναλυτικά. Γίνονται στην Αθήνα, γίνονται επαναλαμβανόμενα, είναι μία φορά. Κάνω σεμινάρια 1 ή 2 φορές στην Αθήνα και 1 φορά στη Θεσσαλονίκη. Γιατί εγώ ζω στην Ελβετία, οπότε θα ήθελα λίγο να έχω μια εικόνα για να μπορώ να το προγραμματίσω αυτό. Ναι, κατάλαβα. Κοίτα, σε αυτό το κομμάτι της οργάνωσης και όλο αυτό το κομμάτι, θα ήθελα να μιλήσετε με την Κράτια, με τον Αλέξανδρο, γιατί εγώ σε αυτό το κομμάτι δεν συμμετέχω τόσο πολύ. Αλλά ναι, κάνω και στη Θεσσαλονίκη και στην Αθήνα. Τώρα το επόμενο της Αθήνας είναι 9 με 10, αυτό ξέρω μόνο, Φεβρουαρίου. Όσον αφορά, με ρώτησε και κάτι άλλο για τη δομή. Για το λεμφικό σύστημα ρώτησα. Για το λεμφικό σύστημα, αν υπάρχει επίδραση στη λεμφική ροή. Στη λεμφική ροή, όχι, αυτό δεν το γνωρίζω. Αν πιστεύεις μέσω της διέργεσης του παρασυμπαθητικού ότι μπορεί να υπάρξει, θα υπάρξει. Όχι, δεν το γνωρίζω. Όχι, αν το γνωρίζεις εσύ, θα υπάρξει. Κοίτα, ναι, θα υπάρχει σίγουρα. Ό,τι έχει να κάνει με τη διέγερση του παρασυμπαθητικού. Από εκεί ξεκινάει όλα. Και μια άλλη διαδικαστική ερώτηση.
Πώς έχουμε σε επαφή με την Κράτζια? Υπάρχουν στο email που μας στείλανε, γιατί δεν έχω δει κάτι. Ναι, ήτμε. Έχει τηλέφωνο, έχει τα πάντα. Έχει τα πάντα. Ναι, Ωραία. έχει τα πάντα. Ευχαριστώ πολύ. Καλημέρα σε όλους. Ζητάω συγγνώμη αν Έλα ρε Γράτσια. Μ' άφησες μόνο μου ρε Γράτσια. είχα ένα πρόλεπτο. Χίλια συγγνώμη. Ναι, όλες τις πληροφορίες λογικά τώρα περιμένω από Δευτέρα τη δική σας εγγραφές, όποιος θέλει να είναι μαζί μας, και θα έχουμε τρόπο να μιλήσουμε για όλα τα πράγματα, ώρες κλπ. Σας επιθυμίσω ότι υπάρχει το βιβλίο του κύριου Τσόπελας, που είναι πάρα πολύ σημαντικό. Είναι ένα βιβλίο που ήδη έχει γίνει best seller στην εταιρεία μας. Είναι διαθέσιμο. Οπότε... Κάτι άλλο τώρα, μπράβο ρε Γράτσια που έδειξε το βιβλίο. Στο σεμινάριο, ναι, όποιος θέλει μπορεί να αγοράσει το βιβλίο βεβαίως, αλλά να ξέρετε ότι εγώ θα σας δώσω συγκεκριμένα, δηλαδή κάθε κεφάλαιο που θα κάνουμε. Όπως σας είπα, η ύπνωση, η παρασυμπαθητικοτονία έχει τα στάδια. Εντάξει, η προετοιμασία δεν θα σας τη δώσω, θα σας δώσω μια φορά, είναι γραμμένη, θα τη συζητήσουμε και θα ξέρετε τι θα πείτε στον ασθενή σας. Στη συνέχεια, όπως σας είπα, υπάρχει η επαγωγή, ευβάθυνση, θεραπεία, αφύπνιση. Όλα αυτά θα σας τα δώσω ένα-ένα. Οπότε θα σας δώσω και ένα φάκελο, στον οποίο την πρώτη φορά που θα πάτε να κάνετε θεραπεία θα ξέρετε ακριβώς τι θα κάνετε. Θα λες, θα κάνω επαγωγή. Ποια επαγωγή θα κάνω? Αυτή εδώ. Ωραία. Θα κάνω μετά την ευβάθυνσή μου. Ποια ευβάθυνση είναι? Αυτή. Δηλαδή θα γυρίζετε σε ένα μικρό φάκελο. Μπορεί να είναι στο τέλος 50-60 σελίδες, okay. Αλλά στην αρχή θέλω να σας πω, θα έχετε την επαγωγή σας, θα έχετε την ευβάθυνσή σας και στη συνέχεια θα λέτε ποια θεραπεία θέλω να κάνω. Θέλω να κάνω για το κάπνισμα, θα πάω στη θεραπεία για το κάπνισμα. Θέλω να κάνω για την παχυσαρκία, για τον πόνο, για νυχτερινή εννούρηση, για φόβο, για άγχος, για ό,τι θέλουμε να κάνουμε. Κοιτάξτε, τα αποτελέσματα είναι εντυπωσιακά, δεν είναι απλά έτσι ικανοποιητικά, είναι εντυπωσιακά και είναι και από ασθενείς που ταλαιπωρούνται χρόνια και θα τους βοηθήσετε πάρα πολύ. Δηλαδή θα τους λύσετε το πρόβλημά τους. Γιατί από ότι εγώ τουλάχιστον από την εμπειρία μου, αν σκεφτείτε ότι αυτές τις τεχνικές τώρα τις κάνω περίπου 15 χρόνια, βλέπω ασθενείς είτε με χρόνιους πόνους, είτε με ημικρανίες, είτε με φοβίες, τις οποίες τους αλλάζεις όλη τους τη ζωή. Γιατί δεν είναι, πώς να το πω, δεν είναι συνεδρίες ψυχολόγου. Είναι ουσιαστικά να μπορέσουμε να κάνουμε τον εγκέφαλό μας να λειτουργεί όπως θέλουν, να μας ικανοποιεί, να μας δίνει σωστές πληροφορίες, να μας δίνει φόβους, που φόβος είναι ότι είναι ψέμα, για παράδειγμα. Λέει ο άλλος, φοβάμαι μην αρρωστήσω. Είναι υγιής, δηλαδή στην εποχή μας η νοσοφοβία φαντάζομαι την έχετε αντιμετωπίσει όλοι. Είναι ένα πρόβλημα. Εγώ έχω μονίμως στο γραφείο 2 με 3 ασθενείς την εβδομάδα με νοσοφοβία. Αν κάποιος δεν θέλει να ακολουθήσει φαρμακευτική αγωγή, κατασταλτική αγωγή, τι άλλο μπορούμε να του κάνουμε? Σας δίνω ένα απλό παράδειγμα. Με αυτές τις τεχνικές βλέπεις αποτελέσματα που πολλές φορές δεν τα πιστεύεις. Δηλαδή, τελευταία έχω μια γιατρό, μια παθολόγο, η οποία έχει νοσηλευτεί και στο Ιγινήτιο για κάποιο είδος ημιπληγικού τύπου, ημικρανίας. Είχε πάει στον Καράβι στην Αθήνα, φαντάζομαι τον εκτιμώ πάρα πολύ τον Μίλτο, μου ήρθε εδώ με κάποια σημεία, μου λέει αυτά θα κάνεις, μου τα έκανε ο Καράβι στην Αθήνα, βεβαίως, μου λέει είχα μια βελτίωση κοντά στο 60%, κόμμα μου λέει όμως έχω τις κεφαλαλγίες, μια πολύ τώρα παθολόγος σε νοσοκομείο, χαμός, εφημερίες κτλ. Τέλος πάντων, αυτό που θέλω να σας πω είναι ότι αυτή η γυναίκα μετά από 2 μήνες, καλά θέλει να με πάει στο ιατρικό σύλλογο, δεν είμαι πολύ καλός σε αυτά να μιλήσουμε, είναι ελεύθερη πόνο. Δηλαδή μου λέει δεν το πιστεύω, με συνδυασμό. Αλλά που ουσιαστικά εγώ θεωρώ
ότι όλο αυτό της το δημιουργούσε το παρασυμπαθητικό, το συμπαθητικό της. Δεν θεωρώ ότι ήταν οτιδήποτε άλλο. Ήταν σπασμός μειών. Ήταν αιμοδυναμικές διαταραχές. Πραγματικά είναι δύσκολο να το πει κάποιος. Αυτή η γυναίκα τώρα 40-42 χρονών είναι ελεύθερη πόνο. Δηλαδή λύσαμε ένα πρόβλημα. Για μένα, στα τόσα χρόνια που χρησιμοποιώ αυτές τις τεχνικές, πραγματικά τα αποτελέσματα είναι εντυπωσιακά. Και είναι και ωραία σαν γνώση να την ξέρετε. Σαν γνώση. Να ξέρετε πώς μπορείτε έναν άνθρωπο απλά να τον ηρεμήσετε. Να του το δείξετε ότι υπάρχει και αυτό. Είτε είναι δικό σας άνθρωπος, είτε είναι ασθενής σας, είτε είναι ο ίδιος σας ο εαυτός. Γιατί ξεχνούμε πολλές φορές τον ίδιο μας τον εαυτό. Λοιπόν, κάποια άλλη ερώτηση. Μένουμε πώς και πώς. Κάποια άλλη ερώτηση. Μεγάλη επιτυχία είχαν και τους δύο γιατρούς, θυμάσαι, Αλέξανδρε, που είχαν σχέση με ομάδες, ποδοσφαιριστικές ομάδες. Θυμάσαι που... Όλοι οι μεγάλοι αθλητές, τώρα που πιάσεις και όλοι οι μεγάλοι αθλητές κάνουν αυτές τις τεχνικές. Που βέβαια, και αυτά θα σας τα πω, αυτό το κομμάτι που κάνουμε, αυτό χρειάζονται. Το πιο βαθύ κομμάτι δεν ενδείκνυται μία μέρα πριν, γιατί θέλουμε και αδρεναλίνη στον ασθενή, να μην του τη μειώσουμε. Θα σας τα πω όλα αυτά. Δηλαδή έχει αρκετές εφαρμογές. Οι εφαρμογές δεν σταματούν, θεωρώ. Ναι. Και θυμάμαι στη Θεσσαλονίκη, πώς τη λέγαν Γκράτσι αυτή την κοπέλα, θα τη δούμε τώρα στο Β, την ξέχασα. Ποια κοπέλα, γιατί ήταν... Μία γιατρό που λέω αυτή τελείωσε. Είναι καλύτερη από μένα. Η καλύτερη από μένα. Λέω από την αρχή είναι καλύτερη από μένα. Δηλαδή το έχει περισσότερο. Δηλαδή εγώ το έχω κάνει και τόσα χρόνια. Δεν το κάνω πλέον by the book. Εσάς θα σας το μάθω by the book. Και κάποια πράγματα τα κάνω και να μην είναι by the book. Αλλά ήταν εντυπωσιακό. Αλλά όλοι, αυτό μπορώ να σας το εγγυηθώ. Δεν υπάρχει κάποιος, δηλαδή και σε ένα συνέδριο ψυχιατρικής, όταν είχα πάει, να σας πω και αυτό, το πόσο μπορεί να νικήσει ο εγκέφαλος στον πόνο. Αυτά τα βιντεάκια τα έχω στείλει εγώ στην Γκράτσια, αλλά η Γκράτσια δεν ξέρω που τα έχει. Κάνουμε μια αναισθησία χεριού. Όταν λέμε αναισθησία χεριού, μην νομίζετε, ναι, αναισθητοποιείτε το χέρι. Ποια είναι η τεχνική? Είναι η τεχνική, βάζουμε το χέρι σε πάγο στο νερό. Το φαντάζεται ο εγκέφαλος. Είναι μέχρι και κρύο, γίνεται μέχρι και αγκιοσύσπαση. Και μπορούμε και περνάμε μια βελόνα, τέλος πάντων. Αυτό τους έκανα και μετά κάναμε αυτή την αναισθησία που να τη μεταφέρεις για οδοντιατρικούς λόγους εδώ, για το τρίδημο. Τέλος πάντων, αυτό το έχει Γκράτσια, όποιος θέλει να το δει. Όποιος θέλει να το δει, της το έχω στείλει, γιατί με WeTransfer, πώς είναι. Λοιπόν, και αυτό που κάνω, για να σας δείξω πόσο εύκολο είναι, λέω σε δύο από κάτω από τους ψυχιάτρους, λέω μπορείτε να έρθετε, έρχονται και τους βάζω να κάνουν αυτοί ο ένας τον άλλον στο κοινό. Και μου λένε ότι εμείς χαλαρώσαμε πιο πολύ. Δηλαδή είναι καθαρά θέμα τεχνικής. Δεν είναι θέμα ικανοτήτων ή ότι κάποιος έχει κάποιες ειδικές ικανότητες για να το κάνει. Αυτό ήθελα να σας πω. Να μας τα ζητήσατε και θα τα στείλουμε, βέβαια. Θέλετε κάποια άλλη ερώτηση? Ναι, μπορώ να ρωτήσω κάτι ακόμα. Η ερώτηση που ρωτήσα πριν. Συγγνώμη, δεν ακούω. Η ερώτηση που ρωτήσα πριν, με ακούτε τώρα? Όχι τόσο καλά, και κάτσε λίγο. Ναι, τώρα, για πες μου. Ναι. Μπορώ να ρωτήσω κάτι ακόμα για τα παιδάκια που ρώτησε η κυρία πριν. Είπατε ότι γίνονται στα παιδάκια, αλλά παιδάκια έχουν ειδικές ανάγκες, με σύνδρομο Down, μια πιο ειδική κατηγορία παιδιών. Θα μπορούσα ναι, εκεί θα μπορούσαμε να το κάνουμε σιγά σιγά, αλλά και πάλι, επαναλαμβάνω, δεν πρέπει να έχουμε κάποιο είδους ψύχωσης. Ναι, αυτό σημείωσα. Αυτό. Ναι, αν μπορεί το παιδάκι να σε καταλάβει και του αρέσει και τα λοιπά, ναι, πολύ απλά. Κοιτάξτε να δείτε, ύπνωση, παρασυμπαθητικοτονία είναι το παραμύθι που κάνουν οι μανάδες στα παιδιά. Αυτός είναι και ένας τρόπος να φέρουμε την παρασυμπαθητικοτονία. Αυτός είναι και ένας τρόπος όταν πούμε για ύπνωση. Το παιδάκι του διαβάζουμε το παραμυθάκι για να ηρεμήσει, δεν του διαβάζουμε το παραμυθάκι για να αρχίσει να χοροπηδάει. Τις περισσότερες φορές διαβάζουμε το παραμυθάκι για να ηρεμήσει. Μια πολύ απλή τεχνική είναι μέσα από αυτά που θα σας τα δείξω πώς γίνεται. Απλά του λες το παιδάκι,
τον αγαπημένο του ήρωα, ότι κάνει κάτι που θέλουμε να κάνει και το παιδάκι. Σηκώνεται το βράδυ από την τουαλέτα, ακούει και πάει να κατουρίσει. Ή το καλό παιδάκι κάτι διαβάζει. Δηλαδή, πολύ απλά θέλω να σας πω, το χρησιμοποιούμε όλοι μας αυτές τις τεχνικές, απλώς δεν είναι δομημένες σαν γνώση. Το παρασυμπαθητικό το χρησιμοποιούμε όλοι μας. Που μου λέτε για τα μικρά παιδάκια. Ναι, και στα μικρά παιδάκια δεν χρειάζεται πολλές φορές ούτε να τους κλείσουμε τα μάτια. Δεν χρειάζεται να τους κλείσουμε τα μάτια, χρειάζεται απλά να τους διαβάσουμε ένα παραμύθι. Με τον αγαπημένο του ήρωα και να βάλουμε τις σωστές οδηγίες μέσα σε αυτό το παραμύθι. Γι' αυτό λένε μην αφήνουμε τα παιδάκια μας, γιατί ουσιαστικά όταν γλαρώνουν, εκεί περνάνε τα μηνύματα. Όταν βλέπουν μια τηλεόραση και είναι απλά γλαρωμένα σε μια οθόνη, εκεί αποτυπώνονται μέσα τους πληροφορίες. Γι' αυτό και λέμε μην βλέπουν αυτή την ταινία ή την άλλη, την παράλληλη. Ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά. Γεια σας, με ακούτε? Ναι, βέβαια. Έγραψα την ερώτηση, καταρχήν γεια σας από τη Βιέννη, για χρόνιο άγχος ή χρόνιο πόνο. Ναι. Είναι τα πιο συχνά προβλήματα, νομίζω. Ναι. Πόσες φορές πρέπει να έρθει ο ασθενής και πόσο συχνά μπορούμε να κάνουμε θεραπεία, δηλαδή μια φορά την εβδομάδα ή... Θεραπείες μπορούμε να κάνουμε και κάθε μέρα. Μόνο καλό δεν υπάρχει περιορισμό. Ναι, μόνο καλό. Το θέμα είναι ότι πρέπει να είναι οι θεραπείες μας και cost effective που λέω εγώ. Δηλαδή, έτσι δεν μπορείς σε κάτι να το φέρνεις κάθε μέρα. Κάθε μέρα θα ηρεμεί και θα είναι μια χαρά. Εγώ αυτό που κάνω είναι μία φορά την εβδομάδα, όταν ο ασθενής είναι καλά και έχει αρχίσει να βλέπει αλλαγές και να κάνει αυτά που θέλει να κάνει, να πετύχει, το κάνω μια φορά στις 15 μέρες, μια φορά το μήνα. Δεν υπάρχει όριο εκεί. Εκεί το συνδυάζεις μαζί με τον ασθενή. Έχω και ασθενείς, τι να σας πω, οι οποίοι εδώ και μπορεί και ένα χρόνο να θέλουν να έρχονται κάθε εβδομάδα. Και όταν τους λέω δεν χρειάζεται να έρθεις, γιατί το έχουμε λύσει, εγώ μου λέει νιώθω καλά και θέλω να έρχομαι. Και επειδή μια ζωή ιατρική είναι πολύ καλή ερώτηση και με έκανες τώρα να σκεφτώ κάτι ακόμα που θέλω να σου πω. Η ιατρική μας είναι μονίμως η ιατρική του έχω κάτι να πάω στο γιατρό να μου το φτιάξει. Δηλαδή δεν είναι αυτό η προληπτική ιατρική. Στην Αγγλία υπήρχε παλιά όταν ήμουν εγώ από το 4 μέχρι το 10, μετά δεν υπήρχε. Δηλαδή οι γιατροί πληρωνόμασταν με quality points. Δηλαδή είχαμε ένα διαβητικό, είχαμε κάνει στο 90% τη γλυκοζιωμένη. Παίρναμε χρήματα, αλλιώς δεν παίρναμε τίποτα. Αυτές οι τεχνικές είναι και τεχνικές για να διατηρηθεί κάποιος υγιής. Γιατί να μην ξεχνούμε, γι' αυτό ήταν πολύ καλή η ερώτησή σου, κύριε, ότι το συμπαθητικό είναι το σύστημα του γύρατος. Όσο μεγαλώνουμε, επικρατεί το συμπαθητικό έναντι του παρασυμπαθητικού. Γι' αυτό κάνουμε υπέρταση μετά τα 50 έτη και λέμε ιδιοπαθής υπέρταση. Κάπου το έχω γράψει και στο βιβλίο σαν υποσημείωση, νομίζω είναι ο Αμερικανικός Ιατρικός Σύλλογος, κάτι τέτοιο είναι, που λέει ότι αυτές οι τεχνικές κάποιοι υποστηρίζουν ότι μπορεί να παρατείνουν τη ζωή, αλλά δεν υπάρχουν δεδομένα που να μπορούν αυτά να αποδειχτούν. Φυσικά και όχι, δεν υπάρχουν. Απλά αυτό που γίνεται είναι, πώς είναι η παροιμία μας, μην κάνεις έτσι όταν κάποιος νευριάζει, θα γεράσεις γρήγορα. Για παράδειγμα λέω εγώ τώρα. Οπότε ουσιαστικά μπορεί και κάποιος να κάνει κάποιες τεχνικές, όχι και μόνο επειδή έχει κάτι να το θεραπεύσουμε. Μπορεί να κάνει και κάτι για να μην πάθει κάτι, για να παραμένει ήρεμος. Είναι σαν αυτό που πλέον έχουν αρχίσει και οι ψυχολόγοι να το λένε, ότι δεν χρειάζεται να πάμε στον ψυχολόγο επειδή έχουμε ένα πρόβλημα. Θα άρχισε να πηγαίνουμε στον ψυχολόγο για να μην έχουμε πρόβλημα. Θέλω να σας πω και αυτό είναι ένα πολύ μεγάλο κομμάτι που βέβαια για την ελληνική κοινωνία δεν είναι τόσο πολύ έτοιμο ακόμα αυτό. Να πει σε κάποιον κάνε κάτι για να είσαι καλά. Γιατί πάντα το πάμε στην παθολογία. Δεν είναι μόνο η παθολογία όμως, είναι και το άλλο μας το κομμάτι. Να είναι κάποιος χαρούμενος, ευτυχισμένος. Η γνώμη σας τι είναι, π.χ. όταν κάνετε θεραπεία συνδυασμό με το βελονισμό, τι μου έκανε εντύπωση χρόνια τώρα, μόλις μειώνουμε το άγχος, ο πόνος, χρόνιος πόνος, οποιοδήποτε πόνος, φεύγει κατά 30%. Χωρίς να ακουμπήσουμε τα σημεία του πόνου. Βεβαίως, μα έτσι είναι. Μα πλέον να κάνουμε πρώτες
μια ή δύο θεραπείες για τη μείωση του άγχους και μετά να εντοπίζουμε το πόνο ή... Αυτά θα τα κάνουμε μαζί. Αχα. Γιατί στη θεραπεία, κοίτα, η μείωση του άγχους και του στρες perché l'ho fatto ce n'è uno lì. θα γίνεται στην κάθε θεραπεία. E non ho risposto perché stavo a fare questo. Συγγνώμη. Richiamala. Συγγνώμη, κάποιος μιλάει στο τηλέφωνο μάλλον. Η μείωση του άγχους και του στρες θα γίνεται σε κάθε θεραπεία, έτσι κι αλλιώς. Βέβαια, όταν κάποιος έχει άγχος, εννοείται ότι εστιαζόμαστε εκεί. Εστιαζόμαστε και σε αυτό που του προκαλεί άγχος. Αλλά εγώ στην ίδια θεραπεία θα το έκανα και για το χρόνιο πόνο. Στην ίδια θεραπεία. Αυτά τα δύο προβλήματα είναι γύρω στα 90% όλων του προβλήματος. Ακριβώς. Βλέπουμε Ακριβώς, τις περισσότερες φορές. Απλώς εγώ στην ερώτηση πριν, και αυτό είναι ένα πολύ ωραίο κομμάτι που μου αρέσει, δηλαδή, είναι να μάθει κάποιος ότι κάποιες θεραπείες, γι' αυτό και στους ασθενείς, θα σας δείξω και αυτό φυσικά πώς το κάνουμε, τους μαθαίνουμε να ενεργοποιούν και μόνοι τους το παρασυμπαθητικό. Υπάρχει συγκεκριμένη τεχνική. Δηλαδή, τι θα πει στον ασθενή και πώς θα το κάνει ο ασθενής. Δηλαδή, εγώ το κάνω σε αυτό. Και αυξάνω πολύ, μα πάρα πολύ το αποτέλεσμα. Δηλαδή, όποιοι άνθρωποι το κάνουν αυτό, αυξάνουν πολύ, πολύ το αποτέλεσμα. Βέβαια, ας δούμε και στην εποχή που λες στον άλλον, καλά, δεν μπορείς να αφιερώσεις 10 λεπτά τη μέρα να κάνεις αυτό που σου λέω. Και σου λέει, όχι. Και τον πιστεύω. Γιατί δεν είναι σε μια ψυχική ηρεμία από το πρωί που σηκώνεται μέχρι το βράδυ που κοιμάται, δεν είναι σε μια ψυχική ηρεμία και ισορροπία να μπορεί να βρει 10 λεπτά που να πει το κεφάλι μου, αυτό το αφιερώνω στην ηρεμία μου. Πραγματικά το καταλαβαίνω, το βλέπω και από τον εαυτό μου πολλές φορές, που είμαι όλη τη μέρα στο γραφείο πραγματικά και λέω δεν γίνεται αυτό. Όμως εγώ κοιτάω να βρω αυτά τα 10 λεπτά. Απλά θα το κάνω. Τέλος πάντων. Λοιπόν, κάποια άλλη ερώτηση? Αν δεν έχετε, μπορώ να κλείσω απλά, αν είσαστε ικανοποιημένοι με όλο αυτό που σας είπα. Και το μόνο που θέλω να σας πω είναι ότι είναι τεχνικές οι οποίες θέλω να είναι ξεκάθαρο αυτό σε όλους και περιμένω αντίλογα αν κάποιος έρθει και το διδαχτεί. Είναι πάρα πολύ εύκολο να τις μάθει οποιοσδήποτε θέλει να τις μάθει. Και απ' την άλλη είναι πάρα πολύ εύκολο να δεχτεί τη θεραπεία ένας ασθενής από τη στιγμή που το θέλει. Γιατί είναι πάρα πολύ ευχάριστη, είναι αυτό που έχει ανάγκη ουσιαστικά και αυτό θέλω να σας είναι ξεκάθαρο. Και θα χαρώ πάρα πολύ να σας δω στο σεμινάριό μου. Να είστε καλά όλοι. Γεια σου, Γκράτσια. Να είσαι καλά, Αλέξανδρο, και ραντεβού σε όλους και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που με ακούσατε. Πάρα πολύ. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Γεια σας. Εμείς ευχαριστούμε. Να είστε καλά. Γεια σας. Ας περιμένουμε λοιπόν από Δευτέρα, όποιος θέλει μπορεί να μας πάρει τηλέφωνο και θα εξηγούμε ακόμα περισσότερα πράγματα, εάν σας έχει μείνει έτσι κάποιο ερωτήσεις ακόμα που θέλατε να μάθετε. Λοιπόν, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ελπίζω τα λέμε από κοντά τώρα, τον Φεβρουάριο, ή Αθήνα ή Θεσσαλονίκη. Θέλω να γράψετε ένα email επικοινωνία στο διάλογο, γιατί εγώ δεν μπορώ να καλέσω, γιατί είμαι στο εξωτερικό. Ναι. Θέλεις να γράφεις τώρα ή κοίτα το τηλέφωνο 210. Δεν μπορώ να καλέσω στην Ελλάδα, γιατί είναι στην Ελβετία. Θα σου στείλω εγώ σε chat. Οκ, οπότε θα σου στείλουμε εμείς τώρα σε chat το email. Το email μας, εντάξει. Το email, ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά. Ciao, grazie. Ciao, Brian.